να που φτάσαμε εδώ χωρίς αποσκευές, μα με ένα τόσο ωραίο φεγγάρι, μα με ένα τόσο ωραίο φεγγάρι. Κι εγώ ονειρεύτηκα ένα καλύτερο κόσμο, φτωχή ανθρωπότητα. Δεν μπόρεσες ούτε ένα κεφάλαιο να γράψεις ακόμα. Σαν σανίδα από θλιβερό ναυάγιο ταξιδεύει η γυραιά μας Ήπειρος. Βέβαια αγάπησε τα ιδανικά της ανθρωπότητας, αλλά τα πουλιά πετούσαν πιο πέρα. Σκληρός, άκαρδος κόσμος που δεν άνοιξε ποτέ μια ομπρέλα πάνω από το δέντρο που βρέχεται. Ξεκινήσαν από χθες και φέτος οι δράσεις μας. Είμαστε το πρόγραμμα Προαγωγής Αυτοβοήθειας ο Ξενώνας Ραψάνης και κάνουμε δράσεις, θα έχουμε από τις 2 Αυγούστου μέχρι τις 2 Σεπτέμβρη σε συνεργασία με τη Δημοτική Βιβλιοθήκη της Ραψάνης, στη Χάιδο. Ξεκινήσαμε χθες με κάποιες εκπαιδευτικές δράσεις. Σήμερα είναι μια πολύ ιδιαίτερη βραδιά. Σήμερα τιμούμε τον Γιώργο Μιχαλακόπουλο, το σπουδαίο ηθοποιό και άνθρωπο. Εγώ φυσικά δεν θα σας πω πράγματα για τον κύριο Μιχαλακόπουλο, παρόλο που είμαι θαυμαστής. Έχουμε εκλεκτούς καλεσμένους να μας μιλήσουν και για τις συνεργασίες αλλά και για την προσωπική σχέση με τον κύριο Μιχαλακόπουλο. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους καλεσμένους που είμαι σίγουρος ότι από τον τρόπο έτσι πολύ αβίαστα και με πολύ μεγάλη προθυμία ανταποκρίθηκαν, και να ευχαριστήσω πάρα πολύ και την οικογένεια του κύριου Μιχαλακόπουλου που βρίσκεται εδώ και μας βοήθησε πάρα πολύ και στο υλικό που θα δείξουμε και φυσικά στις προτάσεις για τη σημερινή βραδιά. Να πω λίγα λόγια μόνο για τη δομή της σημερινής βραδιάς. Θα δώσω το λόγο στο Σωτήρη Λαϊνά, τον αναπληρωτή επιστημονικό υπεύθυνο του προγράμματος. Θα κάνει το συντονισμό της απόψινής βραδιάς και θα συστήσει τους καλεσμένους. Θα δείξουμε κάποια βίντεο και στη συνέχεια θα πάρουν το λόγο οι ομιλητές. Και στην πορεία ίσως θα έχουμε και κάποιες άλλες μικρές σκηνές από το πλούσιο καλλιτεχνικό έργο του κυρίου Μιχαλακόπουλου. Θα παρακαλούσα να απενεργοποιήσουμε τα κινητά μας για να μην έχουμε παρεμβολές. Ευχαριστώ πολύ. Και να μην πλατιάσω άλλο, να δώσω το λόγο στο Σωτήρη Λαϊνά. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Είχαμε την τύχη και το προνόμιο το Μάη του 2017 να γνωρίσουμε τον Γιώργο Μιχαλακόπουλο εδώ στη Ραψάνη, πολύ φίλος με τον Φίβο, και ο Φίβος μας έκανε αυτό το δώρο, να μας φέρει σε επαφή με τον Γιώργο, να κάτσουμε μαζί και ένα ολόκληρο βράδυ να κουβεντιάσουμε πέρα από ένα σεμινάριο που μας έκανε. Είναι από τα βράδια που θυμάμαι, θέλω να σας πω ειλικρινά. Γιατί και εγώ και ο Αλέξανδρος και κάποιοι άλλοι φίλοι εδώ και συνάδελφοι εγώ γνώρισα έναν άνθρωπο που μέσα από την κουβέντα και την πρωινή που είχαμε εκείνη τη μέρα και τη βραδινή ένιωσα ότι, από το πολύ λίγο έτσι, ότι η συνέπεια με την οποία πορεύτηκε και υπηρέτησε την τέχνη του τον αντάμυψε. Ένιωθα έναν άνθρωπο που ήταν γεμάτος, που είχε μια επάρκεια στη στάση του, μια σεμνότητα ταυτόχρονα, ενώ το μέγεθος ήταν τέτοιο, και πραγματικά ήταν πάρα πολύ σημαντικό για μένα προσωπικά που τον γνώρισα, και γι' αυτό φεύγω ένα από τα ευχαριστώ που σου χρωστάω. Σήμερα έχουμε τη μεγάλη χαρά, ξέρετε, από το μεσημέρι που ήρθα, τους γνώρισα λίγο τους ανθρώπους που θα μιλήσουν για τον Γιώργο Μιχαλακόπουλο.
έχουμε 3 ανθρώπους που δεν συνεργάστηκαν απλά, αλλά σχετίστηκαν. Σχετίστηκαν ουσιαστικά με τον Γιώργο και θα μας μιλήσουν γι' αυτό. Είναι ο Κιώρος Απόστολος Βέτας, είναι καθηγητής αρχιτεκτονικής, καθηγητής στο θέατρο, σκηνογράφος, πολύ σημαντικός. Έχει συνεργαστεί με τον Γιώργο. Κάθονται και οι 3 κάτω και με έχουν εμένα μόνο μου εδώ σε αυτό το αναμήχανο ρόλο, γιατί το πρώτο βίντεο που θα παίξουμε θέλω να το δουν, δεν το έχουν δει. Τη Μαρία Τζιμά, ηθοποιό, που έχει συνεργαστεί πολύ με τον Γιώργο, και το Γεράσιμο το Σκεδαρέση, επίσης ηθοποιό, που έχει συνεργαστεί με τον Γιώργο. Είχα την τύχη σε 2 παραστάσεις Γεράσιμο. Στο Κάθε Πέμπτη Κυρία Γκριν και στο Τίμημα, εξαιρετικές που είχα δει. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Οπότε, για να μην χάνουμε άλλο χρόνο, να βάλουμε το πρώτο βίντεο που θα δείτε. Είναι εδώ από τον Ξενώνα, το 17 που είχε έρθει ο Γιώργος. Τα πλαίσια έτσι μας έκανε μια συζήτηση εξαιρετική. Ήταν μια ώρα συζήτηση, εξαιρετικό, ήταν και χαλαρός και ανθρώπινος. Μας επέτρεψε να το βιντεοσκοπήσουμε. Θα δούμε τα πρώτα 9 λεπτά που αυτό παρουσιάζεται. Αντί να μιλήσουμε εμείς για το ποιος ήταν, θα μας πει αυτό. Θα μου επιτρέψετε να κατέβω και εγώ κάτω να το δω, έτσι μην κάθομαι εδώ μόνος και σας κοιτάω. Ευχαριστώ και μετά συνεχίζουμε. Ωραία. Ονομάζομαι Γιώργος Μιχαλακόπουλος. Έχω 3 αδερφές, τώρα έχω 2. Ήμουν μοναχογιός, καταλαβαίνετε ότι ήμουν λίγο χαϊδεμένος, ανήσυχος, διάολος. Συμμετείχα σε όλες τις συμμορίες στη γειτονιά μου. Έχω σπάσει το κεφάλι μου κατ' επανάληψη σε πετροπόλεμο, στην περιοχή του Γκίζη και στο Πολύγωνο. Έχω παίξει άφθονη μπάλα. Τελειώνοντας, πήγα στη δραματική σχολή του Κουν, άσχετος βεβαίως με το θέατρο, αλλά κάτι είδε ο δάσκαλος και με πέταξε στις αγωνικές εξετάσεις και έκασα 3 χρόνια στη σχολή και άλλα 2,5 στο θέατρο τέχνης. Ήταν τα πολύτιμα χρόνια που εμένα προσωπικά με πλούτησαν και σαν άνθρωπο και σαν καλλιτέχνη, γιατί είχα την ευτυχία να έχω το μεγάλο δάσκαλο που λεγόταν Κουν, μια προσωπικότητα έως χωρική, πρωτόγνωρη στα ελληνικά πράγματα, μια βάτος που καιγότανε, και αυτό το μετέφερε και σε εμάς όταν πια άρχισαμε να υπηρετούμε την τέχνη του θεάτρου. Στο θέατρο τέχνης κάθισα 2,5 χρόνια, έπαιξα Μπρέχτ, τον Αρτούρο Γούι, έπαιξα τα νέα παιδιά που τότε αρχίσανε και με εντοπίζαν ότι κάτι συμβαίνει με αυτό το ψηλό. Μάλιστα είχα ξηρίσει και το κεφάλι μου. Ήταν η περίοδος που είχα ξηρίσει το κεφάλι μου, γιατί σε μια διανομή που έκανε στον Αρτούρο Γούι ο Κουν, μας έβαζε 12 στις καρέκλες, καλή ώρα όπως είσαστε εσείς, και έλεγε εσύ μας έφτασε εμένα. Δεν μου μίλαγε, πήγαινε στο παρακάτω. Εγώ και εγώ μιλάω. Αυτό, εσύ θα πάρεις τον εισαγγελέα, δεν θα τον πάρεις, εσύ, ξαναγύρισες εσύ. Παίρνε και εμένα και γάμο, το λέω, δεν βλέπει τίποτα σε μένα για τον εισαγγελέα. Λέω, έτσι είσαι. Την άλλη μέρα πάω στον κουρέα και του λέω, μου ξυρίζει σε παρακαλώ το κεφάλι. Και αρχίζει ο κουρέας, με ξυρίζει, γιατί ήθελα να κάνω τον εισαγγελέα, τον SS, και επειδή ήξερα ότι το μάτι του Κουν δούλευε περίεργα, λέω, μήπως του τη φέρω από εκεί.
Όπως άρχισε την άλλη μέρα, εσύ, όχι εσύ, ξαφνικά με βλέπει να... Γιώργο, τι είναι αυτό? Ξυρίστηκα. Ναι, αλλά γιατί ξυρίστηκες? Για τον εισαγγελέα. Γαμώ το μου λέει, πάτωνε. Έτσι πήρα τον πρώτο ρόλο στο Κουν. Μετά έπαιξα αρκετά έργα, κυρία τα νέα παιδιά του Αντρέ Ζωζέ Λακούρ, εκεί έκανα και την πρώτη εμφάνιση στη Γερή στο θέατρο. Όλοι τότε ανακαλύψαν ένα ψηλό κουρεμένο με ένα μπερέ και μετά συμμετείχα και στις πολυθόρυβες και σπουδαίες παραστάσεις των Ορεινήθων. Πήγαμε στο Παρίσι, πήραμε το πρώτο βραβείο εθνών στο Παρίσι με τους Όρνηθες. Έπεσε πείνα στο θίασο γιατί δεν υπήρχε φράγκο. Ευτυχώς οι χορεύτερες που ήταν στο χορό σοντάρανε και καταφέραμε και πήραμε βενζίνη και γυρίσαμε στην Ελλάδα, θα μέναμε ακόμα στη Γαλλία. Και πια ακολούθησε η καριέρα μου στο Ελεύθερο Θέατρο, μετά πήγα στο Μουσούρι, στο Χόρν, στη Λαμπέτη. Εν πάση περιπτώσει, να μην φλιαρούμε, υπάρχω στο θέατρο κοντά στα τόσα χρόνια. Αυτά τα χρόνια νομίζω ότι ήταν αρκετά παραγωγικά, γιατί μέσα από το μόχθο της δουλειάς, των δυσκολιών, κατάφερα τα μέσα που είχα και να τα αναπτύξω και οι κεραίες μου άρχισαν να πιάνουν έναν μικρό κόσμο, ο οποίος είναι απαραίτητος στον χώρο της υποθετικής και του θεάτρου, έτσι ώστε νομίζω ότι πλούτησα αυτό που λένε τον ηθοποιό. Μετά βγήκα στην αγορά, που λένε τη θεατρική αγορά, ξεκινώντας από το θέατρο του Μουσούρι. Όλα αυτά τα χρόνια τα οποία πλησιάζουν τα 60, είμαι κοντά στα 80 τώρα. Δεν ακούσατε? Ναι, δεν επίτηδες το δεν ακούσατε και πολύ. Έχω παίξει όλο το παγκόσμιο ρεπερτόριο. Shakespeare, μοντέρνο ρεπερτόριο και βεβαίως έχω ένα μοναδικό ρεκόρ στο θέατρο. Έχω παίξει όλο τον Αριστοφάνη. Ο Αριστοφάνης είχε γράψει 14, εγώ είχα παίξει τα 12. Τα δύο τελευταία δεν ήταν και τόσο ενδιαφέροντα, γι' αυτό και δεν τα πείραξα. Δεν τα πήρα γιατί κατά την ιστορία τότε είχαν έρθει οι Τριάκοντα, είχαν βάλει λογοκρισία και πια το γραπτό του Αριστοφάνη ήταν αφυδατωμένο, δεν υπήρχε η περίφημη παράβαση που γινόταν η καταγγελία στο έργο και έτσι είμαι από τους ηθοποιούς που έχουν παίξει στην Επίδαυρο τον Αριστοφάνη, τον έχω ολοκληρώσει. Για την ιστορία λένε ότι πρέπει να είχε 74 γράφη ψή, αλλά διεσώθησαν αυτά που σας είπα. Από εκεί και πέρα ακολούθησα μια πορεία θεάτρου, με πλούτησε, δεν ξέρω πόσο την πλούτησα εγώ, με πλούτησε όχι σε χρήματα, σαν υπηρέτη του θεάτρου και αυτή η διαδρομή με έκανε να έχω ανοιχτά μάτια, ανοιχτά αυτιά, να νοιάζομαι για το περίγυρό μου, γενικά με ευαισθητοποίησε με αποτέλεσμα να αναμειχθώ με πάρα πολλά πράγματα. Οργάνωσα ένα στούντιο θεάτρου στις φυλακές Κορυδαλλού με τα παιδιά τους ποινικούς. Μετά με παρέλαβε εδώ το παιδί στην Ιθάκη. Πώς έκανε, 2 τετραετίες ή 3? 2 τετραετίες στην Ιθάκη. Εν πάση περιπτώσει μπήκα και εγώ στο παιχνίδι της απεξάρτησης και των προβλημάτων των παιδιών
με αυτό το πρόβλημα. Που δεν ξέρω τι πρόσφερα και το που έχει σημασία είναι ότι εγώ πλουτίστηκα περισσότερο από αυτό που έβλεπα. Και αυτό για μένα είναι σημαντικό στη ζωή μου. Είμαι παντρεμένος, έχω 2 κόρες, η μία είναι ζωγράφος, η άλλη είναι σκηνοθέτης. Όπως καταλαβαίνετε υπάρχουν πολλά λεφτά στο σπίτι και όλοι λίγος πολύ έχουν το ίδιο πρόβλημα, καταλαβαίνουμε ο ένας τον άλλον. Η φιλία μας με τον Φίβο είναι πολύ παλιά, από την Ιθάκη, είμαστε συνεργάτες και ομολογώ ότι ο Φίβος μου άνοιξε τα μάτια εκείνη την εποχή γύρω από την υπόθεση των ναρκωτικών. Αυτά προς τα ναρκωτικά. Μετά υπηρέτησα την αυτοδιοίκηση 3 τετραετίες στην Αθήνα ως αντιδήμαρχος, ως υπεύθυνος νεολαίας. Αυτά λίγος πολύ. Μέχρι τώρα βρίσκομαι στο Μετερίζι και προσπαθώ να υπάρξω και να μην προσβάλλω ούτε την τέχνη μου, ούτε τον εαυτό μου βεβαίως, ούτε τους άλλους. Αυτός είναι. Το θέατρο, όπως ξέρετε, είναι μια τέχνη που μοιάζει με την πεταλούδα. Και γιατί η παράσταση μόλις τελειώσει και δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Η μνήμη μόνο αυτής της παράστασης. Ακόμα και στιγμές στο θέατρο είναι ανεπανάληπτες. Αχ, είσαι σαν το λιχνάρι που η μάνα μου κρατούσε και μέσα στις ρούγες κάποτε τριγυρνούσε. Το φως σου χύνε, σ' ό,τι μπροστά σου είναι. Τα σχέδια και τα κρυφά που έχουμε σε σέτα φανερώνουμε, γιατί ποτέ δεν κρύψαμε από το δικό σου μάτι τις στάσεις που λαβαίνουμε απάνω στο κρεβάτι. Ούτε μπορέσαμε ποτέ μες στα θαμπά μας δώματα να κρύψουμε από το μάτι σου τα ντούρα μας τα σώματα. Εσύ την κάθε μας απόκρυφη γωνιά φωτίζεις μοναχό σου και όπου οι τρίχες μας ανθούν γυαλοκοπούν στο φως σου. Ήρθες επιτέλους, Φερανζέ. Καλημέρα, Ζαν. Όπως πάντα στην ώρα σου. Είχαμε πει 11.30, κοντεύει 12. Με συγχωρείς, περίμενες πολύ. Όχι τώρα μόλις ήρθε. Α, εντάξει, για να μην αισθάνομαι κι εγώ τίποτα. Μα δεν είναι το ίδιο. Εγώ έρχομαι καθυστερημένος γιατί μου αρέσει να περιμένω. Αυτό είναι αλήθεια, δεν λέω. Άλλωστε, εσύ κι εγώ δεν είμαστε το ίδιο. Γεμίσαμε ρινόκερους τρέχουν στους δρόμους, στους λεωφόρους. Τι να κάνω, γυρίκανε κοπάδια. Αμέτρητα κοπάδια από ρινόκερους. Ποιος είπε πως η ρινόκερη είναι μοναχική. Λάθος. Να αναθεωρηθεί επισήμως αυτή η θεωρία. Ναι, για να μιλήσω χοιρινό, να φάω το σώμα όπου μέσα το προφήτης σας ο Ναζωράος φύτεψε τον διάβολο. Αγοράζω από εσάς, πουλάω σε εσάς, μιλάω μαζί σας, περπατάω μαζί σας και ούτω καθεξής. Μα δεν τρώω μαζί σας, δεν πίνω μαζί σας και προσευχή μαζί σας δεν κάνω. Ξέρεις, είναι από την οικογένεια των πριονιών, μονάχα που δεν μπορείς να το δουλέψεις έτσι μόνο του. Πρέπει να το βιδώσεις πάνω σε ένα φορητό τρυπάνι. Κατάλαβα, βολικό έργο. Πολύ βολικό. Τι θα έλεγες για ένα δισκοπρίωνο. Έχω δισκοπρίωνο, κάπου πρέπει να είναι. Βολικό έργο. Έχω και σιδεροπρίωνο ψηλό για κλειδαρότρυπες. Παπά, καλά αυτόν, δεν του γλιτώνει τίποτα. Θέλω να πω πως ξέρω από σιδεροπρίωνο, είναι πολύ βολικά εργαλεία. Υπάρχουν άνθρωποι που ονειρεύονται πως ακούνε λογής πράγματα. Μπορεί να έκανες λοιπόν εσύ το θόρυβο και να μην το πήρες είδηση. Βλέπω όνειρα. Βλέπεις, ήρθε στα λόγια μου. Αυτό πάσχιζα να σου εξηγήσω. Σωστά.
Φιλία είναι να κοροϊδεύεις τον άλλον. Αυτό το ξέρω πολύ καλά εγώ. Έχω πείρα από άλλοτε. Είστε έτσι. Δεν είμαι ποιητής. Και μου το πέταξες κατάματα. Όχι. Όχι. Όχι, δεν είναι ένα χέρι από πάγο. Είναι ένα χέρι. Ένα χέρι από μέταλλο. Μη κουνηθείς, Όλυμπερ. Μη κουνηθείς, πάω να φέρω βοήθεια, μη κουνηθείς. Έλα, κύριε! Της το πέταξες με ανάγωγο τρόπο. Κύριε, το θέλημά της έτσι δεν το πάρεις πίσω. Αν αξίζει να σκύψεις γι' αυτό, να, χάμω, μπροστά στα πόδια σου. Αν όχι, ας το πάλι, ποιος το βρει. Μα τη ζωή μου, όταν περνάω από τις κυρίες μου, να τα ίδια και τα κάτης, και τα βίτης, και τα κάτης. Βλέπεις απέναντι τα βουνά της Ιρλανδίας. Τέτοια θέα και τέτοια ομορφιά δεν θα μπορέσει να την αγοράσεις όσο και πλούσιος να γίνεις. Τέτοια θέα δεν έχει ούτε ο κόλπος της Νάπολης. Και ένα πιάτο γεμάτο έχουμε και την υγεία μας έχουμε και δεν χρωστάμε σε κανένα κερατά τίποτα. Όχι τους αγκώνες πάνω στο τραπέζι, θα γίνεις καμπούρι. Α, ναι, άκουσα πως ο καμπούρης γενικά είναι γουρλής. Πιάνεις καμπούρα, κερδίζεις λαχείο. Όσο τις κλαδεύουμε τόσο πιο πολύ ανθίζουν, αλλά προσοχή, κλαρί που δεν έχει χρονίσει δεν θέλει κόψιμο. Το σπιτικό φαγάκι. Μισό λεπτό, θα σας βάλω και την πετσετούλα. Μην τρώτε ακόμα. Ταπ του ταρα ταπ του ταπ. Και δεξιά. Πολλοί αντιγράφουν τη συνταγή μου. Όλο μέλι και μια πρέζα διακριτικής θρασίτητας. Ηρέμησε, Άλης. Ηρέμησε. Δεν είμαι φτιαγμένος από την πάστα των μαρτύρων. Όταν ένας άνθρωπος ορκίζεται, κρατάει την τύχη του στα χέρια του, όπως το νερό στις χούφτες. Και αν ανοίξεις τα δάχτυλά σου, δεν έχεις καμιά ελπίδα να ξαναβρεις τον εαυτό σου. Για την οποία η προβλεπόμενη ποινή είναι ο θάνατος. Όλοι θα πεθάνουν μια μέρα. Ακόμα και οι βασιλιάδες. Και τότε η διαδοχή τους θα είναι αβέβαιη. Ιδού η προδοσία. Φίλε μου, κάνε τη δουλειά σου. Με στέλνεις στο Θεό. Έκανα κάποιες ταινίες με τη Φίνος Φιλμ και κάποιες άλλες ελεύθερες που νομίζω ότι έχουν ενδιαφέρον, όπως και μερικές είναι σπουδαίες, όπως το βλέμμα του Οδυσσέα με τον Θόδωρο τον Αγγελόπουλο και μια σπουδαία ταινία του Περικλή του Χούσογλου, ο κύριος Μεταγκρή. Ο Χριστόφορος ο Αμερικανάκος, βρε! Γεια σας, boys! Έλα, Παλαγία! Καλά, πώς από εδώ, ρε, που χάρη! Χάριου, ρε, παιδιά, και βγάλτε τα τσιγάρα σας. Δώσ' το τσιγάρο, ρε. Εγώ δεν έχω πασατέμπο, θέλεις. Ποιο είναι αυτό το αγόρι? Δεν ξέρω, πρώτη μου φορά το βλέπω τον κύριο. Έφυγα από το σπίτι και δεν έχω να μείνω πουθενά προσωρινός. Ναι, γιατί δεν πας στο Χίλτον. Αφήστε τα αστεία, ρε, έτσι περνάτε με αυτές τις αχλαμάρες, τα νιάτα σας και τις βραδιές σας. Ναι, και τι να κάνουμε, ρε Χριστόφορε. Υπάρχουν ωραία κλαμπς, ωραίες γυναίκες. Ναι, αλλά αυτά θέλουν και ωραία λεφτά. Θα τα βρείτε. Φαρμάκι έχω στην ψυχή, φέρνει μαυρίλα θολερή στα στήθια μου. Νύχτα ξημέρωτη ξανά, με το πιωτό της με κερνά, εβίβα μου. Σκοτάδι πίνω για πιωτό, πω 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 πω, πω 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 πω.
Πού πάμε? Θα δεις. Τον υπεύθυνο της ταινιοθήκης του Βελιγραδίου δεν ζήτησες? Πάμε να πούμε να ξεχάσεις. Στο κάτω-κάτω δεν μπορείς να κάνεις και τίποτα. Στα χρόνια του Παρισιού, στη Φρανσουάζ, στη Χέργα, στη Μισελ, στη Μονίκ, στην Ελιγκό, στις διαψεύσεις μας. Στο Τσε Γκεβάρα, στο Μάη του 68. Στη Σαντορίνη. Νομίζω ότι επλούτησα τον εαυτό μου, όπως και με τις επιλογές που έχω κάνει στην ελληνική τηλεόραση. Κυρίες και ούτως υπήν κύριοι, ζητήθη από τη γυναίκα μου να κάνω μια ωφέλιμη ομιλία επί ενός οποιοδήποτε θέματος. Γιατί όχι, αφού πρέπει να κάνουμε μια ομιλία, ας κάνουμε μια ομιλία, όσο για μένα το ίδιο μου κάνει. Βεβαίως, δεν είμαι καθηγητής και στερούμε παντός επιστημονικού τίτλου, ωστόσο είναι 33 χρόνια που μπορεί να πει κανείς ακατάπαυστα, με βλάβη της υγείας μου και τα παρόμοια, εργάζομαι επί αυστηρός επιστημονικών ζητημάτων. Με έπιασε κρύος υδρός. Τρέμω όπως όταν παρουσιαζόμουν για εξετάσεις. Να το πάρει κανείς απόφαση. Όπως και με το ρετσινόλαδο. Αν κανείς το πολυμιλήσει, το πολυσυζητήσει, το πολυσκεφτεί και κανείς περιμένει το μεγάλο και ιδανικό του έρωτα, τότε δεν παντρεύεται ποτέ. Εγώ πάντα έλεγα μέσα μου πως πρέπει να αγαπήσω αυτό το παιδί. Άλλωστε δεν έφταιγε σε τίποτα, αλλά πάντα η ψυχή μου τον απέρριπτε. Μένα με κράτησες από συμπόνια για ποιον, για εκείνον ή για εκείνη. Για μένα, ήταν καθήκον, ήταν χρέος. Ο τρόπος που βρήκατε να εκδικηθείτε τον Πέργολα ήταν τουλάχιστον απαράδεκτος. Άκου να δεις διανοούμενο μαλάκιο, τι είναι για σένα κατά τη σύγχρονη αντίληψη το μη απάνθρωπο, το μη μεσαιωνικό. Σιγά σιγά τα πάντα θα ακολουθήσουν το σχέδιο. Η νύχτα γρήγορα τελειώνει. Μας μένουν λίγες ώρες προσμονής. Και σένα το ύφος είναι λίγο επικίδιο. Αλλά μας έχει συνηθίσει. Ναι, κάνω ό,τι μπορώ για να αποφύγω τη μεγαλοστομία και τον ενθουσιασμό. Λοιπόν, Νικόλα, ήρθε η στιγμή. Τα μάξι περιμένει. Να φροντίσει την υγεία σου. Να μας γυρίσεις γρήγορα, καλά, Ο Βενιζέλος μου πρότεινε διαλληλογραφίας να αναλάβω το Υπουργείο Οικονομικών όταν θα κερδίσει τις εκλογές. Υπουργός. Αυτό είναι θαυμάσιο, πατέρα. Μια στιγμή να τα βάλω στη σειρά. Με συγχωρείτε, αλλά για να βρω μια άκρη. Πρώτα, εμάς, χέσε μας. Δεν χρειάζεται να αισθάνεσαι άσχημα και δεν χρειάζεται να ντρέπεσαι. Εμείς είμαστε δικοί σου άνθρωποι. Είμαστε σαν αδέλφια. Τόσα χρόνια την αγαπούσα. Μια μπόρα είναι, θα περάσει. Στο μιλάει εκπείρας. Πρώτα όμως η Μάρθα. Ήτανε φως φανάρι. Ήθελε να διακόψει. Καλημέρα. Καλημέρα. Ήρθε τελικά. Ναι, από δική μου απροσεξία. Έφτασε με την προχθεσινή αποστολή εξ Αθηνών, αλλά από δική μου απροσεξία. Δεν πειράζει. Και αν πρέπει να το παραδώσω, γιατί να πρέπει.
Κώστα, κάτι έπεσε στο κεφάλι μου, έχω ηλίκους ζαλίστηκα. Mesdames et messieurs, voilà les grands crêpes de Paris. Ψεύτη, παππού. Και αυτό είναι ένα από τα παραμύθια σου. Να κάτσω στο. Λουκά, πρέπει πρώτα να σκεφτούμε. Καλά, καθισμένοι δηλαδή δεν μπορούμε να σκεφτούμε. Το θέμα επήγει, Λουκά. Καλά, δηλαδή άμα κάτσουμε θα πάψει να επήγει. Κουράστηκα. Γι' αυτό σου λέω, μωρό μου, ότι επήγει. Ωραία, λοιπόν, επήγει. Ναι. Να κάτσουμε. Ορίστε. Να κάτσω. Ορίστε, Λουκά. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε το μέλλον. Το μέλλον? Ναι, το μέλλον. Θα έχουμε και μέλλον? Βεβαίως. Διάβασε. Τι γράφει? Δεν ξέρεις τι γράφει? Όχι, δεν ξέρω. Τι λέει, διάβασε. Ορίστε. Η ζωή παρατείνεται. Παρατείνεται ποιο? Η ζωή. Η ζωή? Ναι. Δηλαδή, εν γέννη η ζωή. Εν γέννη η ζωή παρατείνεται. Παρατηνόμεθα και εμείς. Εξαρτάται τώρα αν ανήκουμε εμείς στο ανθρώπινο γένος και εμείς. Καταλαβαίνεις. Για ξεκαθάρισέ το αυτό. Ναι, κοίταξε να δεις. Οι άνθρωποι μέχρι τώρα πέθαναν στα 70 τους. Ναι. Από εδώ και πέρα θα πεθαίνουν στα 100. Στα 100? Ναι. Δηλαδή θα πεθάνουμε στα 100 εμείς? Αδύνατο στα 100, όχι. Αδύνατο. Ποιος το είπε? Στο είπα, εγώ το είπα και το γράφει, δεν το διάβασε. Σόλον, μη μου λες τέτοια τώρα, μη με τρομάζεις. Το γράφει. Λουκά, εκείνο που διερωτώ με είναι τι θα κάνουμε εμείς μέχρι τότε. Εγώ αντέχω το πολύ 10 χρόνια, αλλά 50 χρόνια όχι ποτέ, δεν διατέχω τέτοια ζωή. Παρετούμε. Από τι, Λουκά? Όχι, δεν παρετούμε, διαμαρτύρομαι. Πώς μου παρατείνεις τη ζωή, κύριε? Με ρώτησες εμένα, το θέλω. Λουκά, θέλεις δεν θέλεις. Αυτοί θα την παρατείνουν τη ζωή, γεγονός. Σόλον και εμείς. Τι και εμείς? Σόλον, να δεις. Η επιστήμη θα μας πάρει στο λαιμό της, το λέω. Ναι. Γι' αυτό δεν κάνεις σαν τρελός μόλις δεις πολυθρόνες με αφρολέξ. Ναι, άνετες. Ναι, αλλά το αφρολέξ, μωρό μου, το ανακάλυψε η επιστήμη. Σόλον. Σόλον, κάποιο λάθος υπάρχει ανάμεσα στην επιστήμη και εμάς. Κάποιο λάθος. Δεν μου λες, εσύ αντέχεις τόσα χρόνια, αντέχεις? Κοίταξε, Λουκά, μωρό μου. Εάν όντως έχουμε ακόμα 50 χρόνια ζωής, τότε έχουμε και τεράστια περιθώρια. Τεράστια τι τεράστια? Περιθώρια. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Τα πάντα? Βέβαια, τα πάντα. Όλη τη νύχτα το σκεφτόμουν. Τα πάντα. Να ορίστε. Διάλεξε. Τι θέλεις να γίνεις? Δεν μου λες, περιπτεράδες μπορούμε? Περιπτεράδες, αρχιπεριπτεράδες. Να πουλάμε σουβλάκια? Σουβλάκια, ζωγράφοι, στάρ. Και στάρ, Βέβαια και στάρ. Δεν μου λες, και χρυσοχόη μπορούμε να πουλάμε το βρούζο για χρυσό, μπορούμε, Βέβαια μπορούμε, τα πάντα σου είπα, μωρό μου. Βέβαια. Ο Νάσης τι ήταν, δηλαδή φτωχός δεν ήταν ο Νάσης? Και ο Νιάρχος και ο Φόρτο, όλοι πτωχοί, πάντοχοι. Δεν μου λες, και εφευρέτες μπορούμε? Ο Αϊνστάιν τι ήταν, εφευρέτης, δεν ήταν? Πρέπει να ψάξουμε να βρούμε κάτι σπουδαίο, πρέπει να ψάξουμε. Ναι. Τι πάει να πει, να έχεις ακόμα 50 χρόνια ζωή στο συλλαμβάνεις, βρε. Δεν μου λες, την περικυλίνη τη βρήκανε, Ναι, τη βρήκανε, Λουκά. Άλλο που να μην βρήκανε, Λουκά.
Το τηλέφωνο το βρήκανε, την τηλεόραση τη βρήκανε, το ραδιόφωνο το βρήκανε. Δεν έμεινε και τίποτα που να μην το βρήκανε. Ναι, καλά, σε πρόλαβαν άλλοι. Μην απογοητεύεσαι όμως, Λούκα. Όχι σ' όλον αδύνατον, δεν γίνεται. Δεν γίνεται σ' όλον αδύνατον, αδύνατον. Γιατί? Θα μας τη σκάσουν. Μόλις φτάσουμε στα 100, την παρατείνουν άλλα 100, θα το δεις. Κοίταξε, Λούκα. Λούκα, μωρό μου. Τι είναι σου. Πρέπει εμείς να εκμεταλλευτούμε τα περιθώρια που μας δίνονται. Μπορεί να υπάρχει και μια άλλη Αμερική. Να γίνουμε Κολόμβοι και να τη βρούμε. Όχι ταξίδι, όχι. Με μένα με πιάνει η θάλασσα. Αστροναύτες, ναι, θαλασσόλικοι, όχι. Ποτέ. Ποτέ. Ορίστε. Τότε διάλεξε. Τι θέλεις να γίνεις. Κάτι που να μας πάει. Να σου πάει. Ναι. Να γίνουνε... Τι. Κλητήρες, υπάλληλοι. Άσε σ' όλων θα δούμε. Θα δούμε. Έτσι όρθιοι δεν μπορούμε να πάρουμε τόσο σοβαρές αποφάσεις. Θα δούμε. Περιθώρια έχουμε, θα το σκεφτούμε. Δεν έχουμε, Λουκά. Με καλά, εσύ είπες έχουμε. Ορίστε. Ας πούμε, γιατί δεν γίνεσαι... Ναι. Να γίνεις, ας πούμε... Τι είναι, σόλον. Τι να γίνεις. Ψάξε. Τι να γίνεις, ρωτάς. Ψάξω. Ναι, να ψάξεις. Τι κάνεις εκεί. Να ψάχνω. Πού, στις τσέπες σου. Στο κεφάλι σου να ψάξεις, βλάκα, στο κεφάλι. Σόλον. Είδες ότι η ζωή δεν είναι παίξε-γέλασε. Είδες τις φοβερές δυσκολίες που έχει. Λουκά, είσαι αδυνάτου χαρακτήρος, γνωστά αυτά. Έχεις αδύνατη θέληση, γι' αυτό τα λες αυτά. Μπορεί. Και είσαι και τεμπέλης. Σου δίνεται η ευκαιρία να κάνεις κάτι και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Δεν μου λες όλον. Ας πούμε ότι εγώ θέλω να γίνω φυστικάς. Ναι. Πώς θα αρχίσουμε, με τι κεφάλαια, πώς. Μωρό μου. Μωρό μου, είσαι και αμόρφωτος, καταλαβαίνεις. Το παν. Το παν είναι η οργάνωση γενικώς, καταλαβαίνεις. Τώρα μας λείπει το τι. Και σε άλλη συνεδρίαση θα πρέπει να βρούμε το πώς. Αυτή τη στιγμή όμως μας λείπει το τι, μωρό μου. Δεν μου λες ο λούστρος. Έτσι δηλαδή αποφάσισε να γίνει λούστρος και έγινε. Έτσι. Και ένας δικαστής, ένας αρχιστράτηγος, ένας υπουργός έτσι τους ήρθε να γίνουν και έγιναν δηλαδή. Έτσι, τους ήρθε να γίνουν και έγιναν. Καλά και ο λούστρος κορόιδο ήταν, γιατί δεν έγινε και αυτός υπουργός, αλλά έγινε λούστρος. Μωρό μου, αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό πρέπει να βρούμε κι εμείς τώρα, καταλαβαίνεις, διότι αν αρχίσουμε λάθος τώρα, καταλαβαίνεις, λάθος όλο το κατόπιν. Για το σου λέω, είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Ναι, άφησέ το σε μένα, αναλαμβάνω. Ναι, Σόλον. Ναι. Σόλον, ξέρεις τι θα ήταν ωραίο να γίνουμε, Τι. Φίδια. Φίδια, ναι. Κανονικότατα φίδια. 100% φίδια. 8 μήνες ξάπλα, ύπνο. Να τρελαθούμε στον ύπνο. Δηλαδή, εννοείς την χειμερία Νάρκιντους, Ναι, αυτό, χειμερία. 8 μήνες ύπνο, χειμερίαν και τους άλλους 4 να παραθερίζουμε στα πάρκα. Βέβαια, εκ πρώτης όψεως βέβαια φαίνεται ο λίγο παράλογο. Δεν το απορρίπτω γενικώς. Ούτε στέγη, ούτε ρούχα, ούτε τίποτα. Καταλάβεις. Αυτό είναι. Να σου πω. Τι είναι. Καφέ. Καφέ, τι καφέ. Καφέ. 8 μήνες χωρίς καφέ αποκλείεται, δεν γίνεται. Γι' αυτό σου λέω, τα βλέπω πολύ δύσκολα τα πράγματα. Είναι αυτές οι καταραμένες συνήθειες των ανθρώπων, καταλαβαίνεις. Το ουίσκι τους, το καφέ τους, το ούζο τους. Κατάλαβες, ούτε φίλοι δεν μπορεί. Ούζο, είπες ούζο. Ναι, ούζο. Πώς σου ήρθε τώρα το ούζο, πού το θυμήθηκες. Δεν ξέρω. Κάτι μου μύρισε, Λούκα. Ούζο. Ναι, ούζο. Ούζο και χταπόδι και ούζο. Χταπόδι. Ναι, χταπόδι σου μύρισε, ναι, χταπόδι. Ναι. Χταπόδι. Από πού, από εκεί. Από εκεί. Η μύτη μου, η καταραμένη μου η μύτη, όλο χρειωμένη. Δεν μου λες, μυρίζει ωραία. Ωραία μυρίζει. Ωραία μυρίζει. Αλλά πού είναι το ούζο, δεν το βλέπω με χρόνο. Ναι, βλάξε, πού είναι το ούζο. Αφού βλέπεις ότι μυρίζω, μου χαλάσει την απόλαυση. Δεν βλέπω ούζο. Σκάσε σε φλία μου, σκάσε επιτέλους. Αφού βλέπεις ότι απολαμβάνω, μη μιλάς, μυρίζω ούζο. Σκάσε, θα σου πω ύστερα. Τώρα μυρίζομαι.
Τι είναι Σόλον? Πάει. Χάθηκε βλάκα η μυρωδιά. Χάθηκε Σόλον. Χάθηκε. Ναι. Δεν μου λες, αληθινό χταπόδι ήταν. Κατεψυγμένο σε νοιάζει. Απατεώνας! Κοίταξε Σόλον, για να μυρίζει τόσο ωραία δεν μπορεί να ήταν κατεψυγμένο. Τι είναι πάλι. Από εκεί. Τι Σόλον, τι Σόλον, τι αυτή τη λέγε Σόλον. Κεφτέδες. Όχι κεφτέδες. Ναι, κεφτέδες. Για σοβαρά Σόλον, κεφτέδες. Ναι, και τσίρο. Τσίρο, ανέφυγε τσίρι. Δεν αντέχω άλλο Σόλον, δεν αντέχω. Τι άλλο Σόλον, τι άλλο λέγε Σόλον. Και ψητό. Ψητά κάρβουνα. Σόλον, θα αυτοκτονήσω, δεν αντέχω τόση ευτυχία. Και κεφτέδες και τσίρους και χταπόδι, δεν αντέχω Σόλον. Πάει. Τι. Πάει. Τι είναι Σόλον? Τετέλεστε. Θα μπούμε. Θα μπούμε. Πού θα μπούμε? Τέρμα σου λέω, θα μπούμε στο κατεστημένο. Τι είναι αυτό? Ουζάδικο είναι? Το κατεστημένο? Ναι. Αυγό. Αυγό? Ναι, αυγό. Τι αυγό? Αυγό? Ναι. Τόσο μεγάλο αυγό? Ναι. Άμα μπεις εκεί μέσα πάει, τελείωσε. Τελείωσε. Τα έχεις όλα? Όλα. Και υπάρχει τόσο μεγάλο αυγό? Ναι, φτάνει να μπεις, υπάρχει. Δεν μου λες? Γυναίκες έχει εκεί μέσα, γυναίκες, Οι γυναίκες. 2 στον καθένα τουλάχιστον. Τόσο μεγάλο αυγό, Κατάλαβα, ξέρω. Ναι, μόνον που πρέπει να είμαστε λίγο κύριοι, ναι, λίγο κοσμικοί. Τι λέτε, σας παρακαλώ, περάστε πρώτος. Τι λέτε, σας παρακαλώ, επισκέψεις τακτικές. Περάστε, σας παρακαλώ, τι λέτε. Ναι, γενικώς, να προκαλούμε τον σεβασμό. Ναι. Τι λέτε, τι κάνετε, παρακαλώ, περάστε πρώτος. Ο καιρός, έχετε δίκιο. Δικαιότατον δίκαιο, βεβαίως. Γενικά, να μην σε πάρουνε ότι είσαι κατωτέρας υποστάθμης. Να είσαι ύποπτος. Καθώς πρέπει. Όχι! Τι όχι? Όχι, δεν μπαίνω. Δεν μπαίνω μες στο αυγό, σκάω! Μωρό μου, έχει air condition. Θέλω να βλέπω. Έχει τηλεόραση. Ουρανό, δέντρα. Έχει. Ψεύτικα. Ψεύτικα αληθινά, δεν ξέρω, πάντως έχει. Σόλον, θα μας φοράει και τους 2 το αυγό, Και τους 2, μωρό μου. Όχι. Ο καθένας μας θα έχει από 1 αυγό. Μόνος του. Αν εσείς. Μόνος? Όχι Σόλον μόνος. Δεν μπορώ μόνος. Δεν αντέχω μόνος Σόλον. Σε παρακαλώ, όχι μόνος Σόλον. Όχι μόνος. Μωρό μου, θέλεις να μην πούμε? Να μην πούμε. Να βγούμε έξω. Έξω, ναι. Έξω, αλλά πρέπει να ξέρεις, Λουκά, ότι έξω από το αυγό δεν θα έχουμε ούτε πολυθρόνες με αφρολέξ, ούτε καφέ, ούτε ουίσκι, ούτε ψητό στα κάρβουνα, μωρό μου. Σόλον, θα είμαι ολιγαρκής. Ολιγαρκής. Από εδώ και πέρα θα είμαι ολιγαρκής, αλλά σε παρακαλώ Σόλον, έξω. Αφού λοιπόν
θέλεις, έστω, έξω, όσο ελπίζουμε, όσο μπορούμε, όσο αντέχουμε. Καθηγητής αρχιτεκτονικής, καθηγητής σχολή θεάτρου τα τελευταία χρόνια, έτσι. Τμήμα θεάτρου, σχολής καλών τεχνών. Σχολής καλών τεχνών, του ΑΠΙΦΗ. Ωραία. Έχεις συνεργαστεί Αποστόλη και έχεις σχετιστεί με τον Γιώργο. Ναι. Να μας πεις κάποια λόγια. Σ' ακούμε. Καταλαβαίνετε, είδατε και έχετε σχηματίσει τη μία εικόνα που την ξέρετε πάρα πολύ καλά, βέβαια. Οπότε το θέμα του πώς θα μιλήσω εγώ για τον Γιώργο, αναγκαστικά θα πρέπει να πάρει μια άλλη διάσταση. Πιο προσωπική, υποκειμενική και που θα προσπαθήσω να τονίσω το αυτονόητο παρασκήνιο που έχει πάντα μια δουλειά που ξεκινάει στο θέατρο, παίρνει σάρκα και οστά και μέσα από αυτήν ξεπηδάνε και οι ανθρώπινες σχέσεις. Το ζήτημα είναι τι είναι ο Γιώργος ο Μιχαλακόπουλος. Μπορώ να τον βγάλω. Τώρα όχι, ακούγομαι, μ' ακούτε. Μήπως να μ' ακούτε πιο αυτό γιατί είναι και... Θέλω λίγο και από στήθους να τα πω και δεν μπορώ. Μπορεί να πάρει και εκεί, θες το αυτό. Ας, δεν πειράζει. Νομίζω αφού μ' ακούτε και καταγράφουμε... Εμείς θα θέλαμε να μιλάς στο μικρόφωνο για να σε καταγράφει και η κάμερα. Λοιπόν, ωραία, να το, αυτό. Αν προσπαθούσα σαν ζωγράφος να ζωγραφίσω τον Γιώργο, θα διάλεγα να του κάνω ένα προφίλ. Γιατί το προφίλ του Γιώργου έχει μία γλαφυρότητα και μία ποιότητα, πολλές φορές την είδατε σε διάφορες γωνίες, που νομιμοποιεί αυτό το πρόσωπο εκεί να βγει με έναν πιο ενδιαφέροντα τρόπο. Ο Τσαρούχης λέει ότι στη ζωγραφική τα πορτρέτα στην Ελλάδα δεν ήταν και τόσο αγαπητά από την αρχαιότητα, κυρίως όμως αυτά τα οποία νομιμοποιήθηκαν σαν στοιχείο ήταν το προφίλ. Επιλέγω λοιπόν, αν ήμουν ζωγράφος, που κατά καιρούς είμαι στην ιδιωτική μου ζωή, να του βρω το προφίλ. Αν ήμουν φωτογράφος θα διάλεγα μια φωτογραφία κοντά σε αυτήν που είδατε, δεν ξέρω αν προσέξατε, όπου και αν καθόσασταν, ο Γιώργος σας έβλεπε. Η ματιά του δηλαδή καρφωνόταν απάνω σας, διεκδικώντας το ρόλο του θεατή που πρέπει να κρίνει αυτόν που μιλάει. Εγώ απλώς θα του πρόσθετα στην φωτογραφία, θα τον έβαζα λίγο τρουακάρ και ενδεχομένως θα του σήκωνα το χέρι, αυτό με το δαχτυλίδι, το οποίο μονίμως το κρατούσε κρυφά μπροστά στα χείλη του όταν του έθετε σε ένα κρίσιμο ερώτημα
και που ήθελε να σε κοπανίσει με την απάντηση, να μην σου δώσει δηλαδή μια καθαρή απάντηση, αλλά να σε αφήσει να σκεφτείς το ζήτημα, λέγοντας πολλές φορές και το «εσύ ξέρεις». Λέγοντας κάτι το οποίο φυσικά ήταν κρίσιμο για την καριέρα σου, για τη ζωή σου, για τα αποτελέσματα κτλ. Εάν ήθελα να τον δω μέσα σε ένα γεωμετρικό σχήμα, σαν αρχιτέκτονας, και έχω το δικαίωμα, θέλετε δεν θέλετε, θα το υποστείτε. Αυτό το σχήμα που θα τον έβαζα μέσα τον Γιώργο θα ήταν ένα τρίγωνο. Η μία του κορυφή θα την ονόμαζα η πόλη των Αθηνών, η Αθήνα, το Αττικό τοπίο και ό,τι συνεπάγεται. Φυσικά με κορυφαίο στοιχείο σε αυτή τη γεωμετρία τον Γκίζη. Θα του πρόσθετα επίσης και ένα άλλο στοιχείο, το οποίο δεν το είπε, αλλά το υπονοούσε με όλο αυτό τα πετροβολητά και τα κυνηγητά, θα έβαζα και τα φοβερά εξάρχεια, με τα οποία εγώ έχω πλέον μια συγγένεια. Με τον Γιώργο βρεθήκαμε στο ίδιο γυμνάσιο. Όταν εγώ έμπαινα στο γυμνάσιο, ο Γιώργος έβγαινε. Ιερό πρόσωπο βέβαια, για όλους τους νεότερους. Η μία κορυφή λοιπόν θα ήταν η Αθήνα, η πόλη των Αθηνών, Γκίζη, εξάρχεια και το κέντρο, όπως το κέντρο ορίστηκε από τον πολιτισμό που εξελίχθηκε στην Αθήνα, την μεταεμφυλιακή Αθήνα. Αυτό το κέντρο. Ένα κέντρο πολιτισμού που το θέατρο διεκδίκησε όλα τα υπόγεια της πόλης και τα έκανε θέατρα μέσα στα οποία βρέθηκαν όλοι οι μεγάλοι πρωταγωνιστές. Και ο Γιώργος ήταν ένας κεντρικός συντελεστής. Το δεύτερο σημείο είναι ένα άλλο σημείο σε αυτό το τρίγωνο και είναι το θέατρο, το υπόγειο του Κουν και ό,τι συνεπάγεται σαν θέατρο στην Ελλάδα, σαν ελληνικό θέατρο. Δηλαδή ο Γιώργος παρά το ότι έπαιζε και ξένο ρεπερτόριο, για μένα είναι ο κεντρικός εκπρόσωπος του σύγχρονου ελληνικού θεάτρου και πώς αυτό αναπτύχθηκε και διαπραγματεύτηκε και σε χώρο και σε έργα και σε αποτελέσματα. Αποτελέσματα σχέσης ανθρώπων. Το τρίτο σημείο, μέσα σε αυτό το τρίγωνο στο οποίο εντάσσω τον Γιώργο, είναι η έννοια του πολιτεύματος, η έννοια της πολιτείας. Όχι μόνο με τη σύγχρονη έννοια που ζούμε εμείς τώρα εδώ, αλλά και με την έννοια που η πολιτεία ανέπτυξε την πολιτική της εικόνα αμέσως με την πτώση της δικτατορίας και γενικά πώς αυτή η έννοια αναπτύχθηκε μέσα στο θεατρικό έργο και μέσα στη θεατρική πρακτική και μέσα στην ηθική που υπήρχε πάντα στη θεατρική τέχνη. Να ξέρετε πολύ καλά, το ξέρετε καλύτερα από μένα ίσως, ότι το θέατρο στην Ελλάδα είναι μία από τις τέχνες που έχουν μια πολύ ισχυρή παρουσία σε ποσοστά και σε αποτελέσματα, σε όλες τις ποιότητες και σε όλα τα είδη του θεάτρου. Μέσα λοιπόν σε αυτό το τρίγωνο, πόλη, Αθήνα, θέατρο τέχνης και ό,τι συνεπάγεται και το πολίτευμα, το Γιώργο, από τώρα θα του δώσω ένα ρόλο και κρατήστε τον μέχρι τέλος της ομιλίας μου, είναι ένας τελετάρχης αυτής της σχέσης. Ορίζει την τελετή που αναπτύσσεται για μισό αιώνα και παραπάνω σε αυτή την πόλη. Μετά τον εμφυλιακό σπαραγμό. Καταγράφει με τον τρόπο του, το στυλ του και το φοβερό χιούμορ που είναι ένα όπλο, είναι ένα πολυβόλο χιούμορ. Δεν είναι ένα χιούμορ με το οποίο θα γελάσεις και θα περάσεις την πατησία να πας απέναντι. Θα καθίσεις να σκεφτείς τι είπε και θα καταλάβεις ότι από κάτω βγαίνει ένα εξαιρετικό πολλές φορές δράμα ή μια σκέψη που πρέπει να κάνεις σαν υπεύθυνος πολίτης για να καταλάβεις τι πρέπει να κάνεις στο επόμενο σου βήμα. Αυτά για τη γεωμετρία με την οποία θα σχεδίαζα τον Γιώργο. Και είναι τώρα και η πραγματική του θέση μέσα στο θέατρο. Θα έλεγα ότι επειδή το αρχαίο δράμα, αυτή είναι μια πολύ προσωπική γνώμη, οι συνάδελφοι του πιθανόν να διαφωνούν, αλλά θεωρώ ότι το αρχαίο δράμα στην Ελλάδα
έχει μια ευθύνουσα πορεία. Δεν μπορεί να εξελιχθεί αν δεν βρεθούν νέες μορφές, νέα σχήματα, νέα πρόσωπα και νέα πράγματα. Ο Γιώργος σας είπε ότι είδε όλο τον Αριστοφάνη. Γιατί τον είδε τον Αριστοφάνη? Γιατί κεντρικά ο Γιώργος, το ήξερε ή δεν το ήξερε, εγώ πιστεύω ότι το ήξερε, ήταν ο πισθέτερος αυτής της ζωής που σαν τελετάρχης την ξεκίνησε με την πτώση δικτατορίας. Τότε ήταν γνωστός ήδη από τη Χούντα με τον Σόλωνα, αλλά μετά με την πτώση της δικτατορίας ο Γιώργος έγινε ένας τελετάρχης των πράξεων, των πολιτικών και των καλλιτεχνικών, σιωπηλός παρατηρητής και κριτής, που με αυτή τη φοβερή οξυδέρκεια που είχε καταλάβαινε τι γίνεται και τι πρόκειται να γίνει. Ο πισθέτερος λοιπόν, απογοητευμένος από την Αθήνα, όπως ξέρετε, πάει να βρει την Εθελοποπτυγία. Και ο Αριστοφάνης, κατά την ταπεινή μου γνώμη, αλλά νομίζω ότι και για τον Γιώργο, δεν είναι ο ποιητής, ο συγγραφέας, ο οποίος θα καθίσει να καταγράψει τα σεξουαλικά κατορθώματα των ανδρών και των γυναικών και όλων των ενδιάμεσων προτιμήσεων μέσα σε ένα ωραία αεριζόμενο υπαίθριο χώρο. Ο Αριστοφάνης σαν ποιητής για έναν μελλοντικό συγγραφέα, έναν μελλοντικό δραματουργό, νομίζω ότι είναι ένας από τους πιο κεντρικούς δάσκαλους που θα βοηθήσουν το νέο ελληνικό έργο να ξεπεταχτεί και να παραχθεί και να βγει επιτέλους και σε δικούς του χώρους, χωρίς αυτή την αρχαιοπρέπεια και τη δουλικότητα. Ο Γιώργος λοιπόν, σαν πισθέτερος, όταν θα βγει να κάνει αυτό το ρόλο, ο Μπέκετ θα ζηλέψει τον Γιώργο. Ο Μπέκετ πάντα θα ήθελε να έχει τον Γιώργο στις δουλειές του. Και δεν είναι μόνο διαγωνίζεται ο Μπέκετ με τον Ιονέσκο. Και δεν είναι ο Ιονέσκο, είναι και ο Σέξπιρ και ο Τσέχοφ, οι οποίοι πάντα αυτή την ποιότητα αυτού του είδους του ηθοποιού, που φορώντας στολή βασιλιά γίνεται τελετάρχης σε μια δημοκρατική διαδικασία που είναι η σχέση κοινού θεατών και την αναπτύσσει. Πολλές φορές είναι κουραστικός. Είναι κουραστικός διότι η τελετή έχει αυτό το τελετουργικό. Αλλά όπως είπε αυτή η πεταλούδα, τελειώνει, αλλά αυτό που μένει ανάμεσα στη σχέση του θεατή με τον ηθοποιό είναι ένα πράγμα το οποίο μεταδίδεται όπως τη γύρει ο αέρας, την παίρνει από εδώ και την πάει από εκεί και γίνεται νέο στοιχείο. Και έχουμε ανάγκη το θέατρο να αποκτήσει αυτήν την νέα προοπτική. Κουραστήκαμε, νομίζω, τα λέω με το θράσος, λείπει τώρα ο Γιώργος, πιστεύω ότι θα συμφωνούσε ή θα μου έλεγε ηρωνικά ότι εγώ ξέρω. Λείπει αυτό το πράγμα από το σύγχρονο θέατρο. Να προκύψει ένα σύγχρονο ελληνικό θέατρο. Υπάρχει ένα ζήτημα επίσης με τον Γιώργο, ότι με τις κεραίες του, να πω σε παρένθεση ότι όπως και εμείς όλοι που τελειώσαμε τα γυμνάσια με την Εμφυλιακής Αθήνας, είχαμε πάρα πολύ κακούς καθηγητές. Αυτό σημαίνει ότι οι μαθητές ήταν καταπληκτικοί. Έχουμε το προνόμιο να είμαστε όλοι πολύ καλοί μαθητές. Σε μια διδασκαλία που μας επέτρεπε, και αυτό είναι το μεγάλο του χαρακτηριστικό, δεν ξέρω πόσο, εγώ νομίζω ότι φαινόταν στο παίξιμο του Γιώργου, να αρπάζεις την πληροφορία, τη νέα πληροφορία, χωρίς ακαδημαϊκά βοηθήματα, χωρίς επιπλέον ιστορίες και θεωρήματα, να την αρπάζεις στον αέρα, να κάνεις τη δική σου θέση και να προχωράς παραπέρα. Ο Γιώργος, παραδείγματος χάρη, στο σύγχρονο ελληνικό θέατρο, ήταν μονίμως ο καλύτερα ενημερωμένος. Δεν πιστεύω ότι άνοιγε θεατρολογικά βιβλία για να δει τι συμβαίνει στο θέατρο. Άρπαζε όμως και είχε κατευθείαν θέση. Λίγος πολύ αυτά είναι πράγματα που αν τώρα τα φέρω αυτήν τη συμπεριφορά μέσα στην πολιτική ζωή του τόπου, γιατί ο τόπος στην εποχή που ο Γιώργος τον ορίζω σαν τελετάρχη αναδεικνύεται, αναμορφώνεται, βγαίνει ένα νέο πολίτευμα, μιλάω για πολιτισμό, δεν μιλάω για πολιτική. Βγάζει λοιπόν αυτή η πολιτική του πολιτισμού νέες διαστάσεις, συνέχειες του παρελθόντος, όπου ο Γιώργος μονίμως παρών υποδεικνύει αυτές τις θέσεις και με την υπεύθυνη θέση που πολύ καλά βλέπετε και ξέρετε μέσα από την πολιτική του ζωή
Δεν είναι τυχαίο. Εμένα, παραδείγματος χάρη, όταν πρωτογνωριστήκαμε, δεν μου χάρισε ένα βιβλίο, αλλά μου είπε, επειδή θα γίνεις πατέρας, έλα να σε πάω στην Ιθάκη να δεις τι πρέπει να ξέρεις σαν πατέρας. Είχε μια σε πρακτική αντίληψη του πώς δηλαδή διδάσκουμε τη ζωή, ο Γιώργος μονίμως είχε αυτή την ικανότητα. Πρέπει προσωπικά, πλησιάζω στο τέλος, δεν σας κουράσω άλλο, πρέπει προσωπικά να πω, και είναι μια πολύ ισχυρή κατάθεση, ότι στην δική μου την καριέρα, που είναι αρκετά μεγάλη, όχι τόσο μεγάλη σαν του Γιώργου, με πολλούς ανθρώπους ήρθα σε συνεργασία και τους τίμησα και με τίμησαν. Διακρίνω δύο, οι οποίοι και οι δύο κατά τη γνώμη μου έχουν την ίδια βάση στα εξάρχεια. Ο ένας είναι ο Γιώργος που είναι αυτονόητο και ο δεύτερος είναι ο Μήνος Αβολονάκης. Και οι δύο με το ήθος τους, με την πολιτική του πολιτισμού που διαθέτανε, μου δώσανε το απέραντο δικαίωμα να αισθάνομαι ότι κάνω ένα λειτουργήμα και μία τέχνη εντελώς απαλλαγμένη από κάθε επιρροή και κάθε άλλου είδους μικρότητες και μικροκατορθώματα. Πάντα δηλαδή και οι δύο αυτοί πάρα πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες με εντελώς διαφορετική ειδικότητα, αν και ο Γιώργος κατά τη γνώμη μου είναι και ένας πολύ ενδιαφέρον σκηνοθέτης. Έχει σκηνοθετήσει με μεγάλη ευκρίνεια και σαφήνεια πτυχές του θεάτρου που ενδεχομένως το έχετε δει. Και οι δύο λοιπόν στη συνεργασία είναι κάτι το οποίο δεν είναι κατανοητό. Η σκηνογραφία είναι μια παρεξηγημένη ιστορία. Μου δώσαν το απέραντο δικαίωμα να συνθέσω και να δημιουργήσω χωρίς κανένα εμπόδιο. Είναι η μεγαλύτερη αίσθηση ελευθερίας που έχει ένας καλλιτέχνης και πρέπει να έχει σε όλες τα θέατρα και με όλους τους τρόπους. Νομίζω ότι ο τελετάρχης την τελετή του την τελείωσε. Γι' αυτό έφυγε. Δηλαδή πιστεύω ότι ακόμα και την αναχώρησή του που τα βιολογικά θέματα της ασθένειας και όλα αυτά έχουν τους ρυθμούς τους και είμαστε όλοι σε ένα τρένο και πηγαίνουμε, αλλά νομίζω ότι ο Γιώργος έκλεισε την τελετή. Τέτοιους τελετές δεν μπορούν να ξαναγίνουν. Λυπάμαι, αλλά ο Γιώργος ήταν ένας καλλιτέχνης που η τέχνη αυτή που μιλάμε δεν ήξερε τη λέξη, ενώ χαιρόταν πάρα πολύ τη λέξη sold out. Δεν ήξερε ότι, πιστεύω ότι πρώτα έβγαινε το έργο, μετά ο κόσμος και στο τέλος έβγαινε ο καλλιτέχνης. Τώρα πιστεύω ότι υπάρχει μια αντίστροφη πορεία. Άρα νομίζω ότι καλό είναι να καταλάβουμε και το τέλος της τελετής την οποία ο Γιώργος διαχειρίστηκε όλο αυτό το καιρό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Βέτα. Θα ήθελα τώρα να περάσουμε στην κυρία Τσιμά. Έχουμε και το φορητό που σας βολεύει. Ναι, να κάτσω λίγο για να βλέπω. Σας ευχαριστώ πολύ που είμαι εδώ απόψε και μπορώ να μιλήσω για τον κύριο Μιχαλακόπουλο. Το 2017, την Παγκόσμια Μέρα Θεάτρου, είπε σε ένα μεγάλο κοινό: η ουσία της ζωής μου είναι το θέατρο, είναι η ανάσα μου, το οξυγόνο μου, η ζωή μου, η ίδια μου ύπαρξη, το σύμπαν μου. Το θέατρο χρειάζεται παρατήρηση, να κοιτάς γύρω σου, να έχεις ανοιχτές τις κεραίες σου, να εισπράττεις συνεχώς, να μπορείς τη στιγμή που πρέπει να είσαι απλόχερος. Έτσι ήταν πραγματικά. Απλόχερος. Αγαπούσε τους νέους, έδινε πολλές ευκαιρίες, έκανε τη ζωή πάνω στη σκηνή και έξω από τη σκηνή χρωματιστή και σκανδαλιάρικη, έπαιζε εντός και εκτός σκηνής σαν παιδί, χειρουργούσε τους ρόλους με ακρίβεια, δούλευε ασταμάτητα, αλλά στα διαλύματα έκανε πλάκες σαν γυμνασιόπεδο, ήταν έξω από τους νόμους της θεατρικής αγοράς και της μόδας, με ένα εντελώς προσωπικό τρόπο
κινήθηκε στο χώρο της υποκριτικής, με σπουδαία τεχνική, σπουδαίο συναίσθημα, φωνή, κίνηση, με μια τεράστια γκάμα ρόλων, χάραζε διαρκώς το δικό του δρόμο. Η παιδεία του τον καθοδήγησε στην ερμηνεία έργων αποκλειστικά ποιοτικού δραματολογίου και θριάμβευσε στις περισσότερες αριστοφανικές κωμωδίες, κυρίως στο Εθνικό Θέατρο. Πήρε μεγάλα ρίσκα με το Θέατρο Σάτυρας, συμμετείχε χρόνια στο Διοικητικό Συμβούλιο του Θεατρικού Μουσείου, ήταν εξαίρετος δάσκαλος, οι περισσότεροι μαθητές που τον γνώρισαν μιλούν για έναν άνθρωπο χωρίς παροπίδες και δογματισμούς. Οι δράσεις του στο ΚΕΘΕΑ, στο Διοικητικό Συμβούλιο, στις φυλακές του Κορυδαλού, πάντα ανήσυχος, αφοσιωμένος καλλιτέχνης που συνδύαζε το χιούμορ με τη σοβαρή ματιά σε σχέση με την τέχνη και με τη ζωή. Δούλεψα μαζί του 2 φορές στη τηλεόραση και 3 φορές στο θέατρο, αλλά δεν θα σταθώ σε αυτό, όσο περισσότερο στο ότι ήμουνα θεατής του Ιωάννη Γαβριήλ Μπόρκμαν, της φθινοπορεινής ιστορίας, του Μαλβόλιο στη 12η νύχτα είδατε αποσπάσματα, στο Βασιλιά πεθαίνει, στον Περιποιητή φυτών, στο Ρινόκερο, στον Αρτούρο Ούι, στο Κάτω από τη σκάλα, κάθε Πέμπτη κύριε Γκριν, στον Ντά, στον Επιστάτη και τέλος το τίμημα στο θέατρο με την εξαιρετική σκηνοθεσία της Ιωάννας. Μιχαλακοπούλου, σπουδαίος ρολίστας, αλλά και ένας υπέροχος οικογενειάρχης που καμάρωνε για τις γυναίκες του, τους γαμπρούς του, τα εγγόνια του, τον Γιώργο και τον Ερμή. Θα μας συντροφεύει πάντα η εικόνα του με το βλέμμα του Οδυσσέα, με τον κύριο Μεταγκρή, τον Απόστολο και μόνο, τον ψεύτη παππού, το ανατρεπτικό εκείνος και εκείνος που και τώρα που το βλέπουμε μας συγκλονίζει. Και θέλω να πω κάτι πολύ προσωπικό που έζησα με τον κύριο Μιχαλακόπουλο, που με συνδέει βαθιά φιλία, κυρίως με αφορμή αυτή τη δουλειά, και μετά οι σχέσεις μας βάθυναν και για κάποιο ανεξήγητο λόγο όλες οι αρρώστιες στην οικογένειά μου έσκαγαν πάντα τον Νοέμβρη. Το 2005 έχω ξεκινήσει γυρίσματα για τη σειρά Απόστολος και Μόνος, που θα πεζόταν στην κρατική τηλεόραση. Το σενάριο ήταν του Παναγιώτη Μέντη και ο Γιώργος Μιχαλακόπουλος σκηνοθετεί μαζί με τον Νίκο Καβουκίδη και πρωταγωνιστή ο Γιώργος ο Μιχαλακόπουλος. Ένας ταχυδρόμος με κρυμμένα μυστικά και πάθη γυρίζει όλη τη μέρα με ένα μηχανάκι σε ένα μικρό χωριό του Παγκαίου και παρακολουθεί τη ζωή των συγχωριανών του ανοίγοντας τα γράμματά τους. Εγώ υποδίωμαι μια αγρότησα που φροντίζει τα παιδιά της στη γη και αισθάνεται προδομένη από τις συνεχείς απιστίες του άντρα της, Γεράσιμους και Αδερές. Τα γυρίσματα γίνονται στο Μέγαρο Δουκής Πλακεντίας και στην Αλίαρθο της Βιωτίας. Περνάμε πολλές μέρες στα εγγλέζικα σπίτια με τα τζάκια, στους κήπους, στις νεροπηγές. Κάποια βράδια μένουμε στο ξενοδοχείο του Τσαπάρα. Ένα ακούραστο συνεργείο με υπομονή και χιούμορ βοηθάει εμάς τους ηθοποιούς να δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας. Είμαι χαρούμενη αλλά και πολύ αγχωμένη. Πρώτη φορά κάνω τηλεόραση και έχω 20 επεισόδια. Συνεργάζομαι με ανθρώπους που θαυμάζω από παιδί και γνωρίζομαι με νέους συναδέλφους. Όμως ύστερα από τα πρώτα γυρίσματα μαθαίνω μετά από έναν προληπτικό έλεγχο ότι έχω κακοήθεια και πρέπει να χειρουργηθώ αμέσως. Κεραυνός. Θα κάνω ό,τι μου πουν χωρίς καμία καθυστέρηση. Εκείνη τη νύχτα της ανακοίνωσης πέφτω σε ένα βαθύ ύπνο, αλλά το πρωί πρέπει να ανέβω στην Πεντέλη, έχω γύρισμα. Θα πρέπει να μιλήσω στον Γιώργο. Θυμάμαι να τρέχω με ένα σκαραμπαίο Απρίλια στη λεωφόρο Κηφισίας, να μου βιάζει το κεφάλι μου από τη σκέψη και τη λύπη. Ανεβαίνω με γκάζια την Πεντέλη και μόλις φτάνω στο Μέγαρο Δουκής Πλακεντίας, τον αναζητώ και μόλις τον βλέπω του λέω θέλω να σου μιλήσω. Μπαίνουμε σε ένα μεγάλο δωμάτιο, ήταν πολύ πρωί, έκανε πολύ κρύο, ακόμα θυμάμαι να σπρίζουν οι ανάσες μας. Του παραθέτω τα γεγονότα με κάθε λεπτομέρεια, με ακούει, ήσυχος, δεν μιλάει και του λέω μήπως να πει στο Μέντι να με πεθάνει στο σενάριο, δεν ξέρω αν θα είμαι καλά και πότε θα γυρίσω, δεν ξέρω αν θα μπορώ να γυρίσω. Είναι ήσυχος και μου λέει εμείς θα είμαστε εδώ και θα σε περιμένουμε.
Η φωνή του ήταν ήρεμη και σταθερή. Και βάζει αυτή την τελεία, με αυτή τη σιγουριά. Με θέση. Με καμία αμφιβολία. Εμείς θα είμαστε εδώ και θα σε περιμένουμε. Κάνουμε το γύρισμα εκείνο το πρωί, αγκαλιάζω το παιδί μου, το Γεράσιμο, τον Ορίωνα, το φίλο μας, τον Γιώργο το Μοσχίδη, τον Αΐνιστο. Δεν ξέρω πραγματικά αν θα τους ξαναδώ. Δεν μπορώ να ξεκολλήσω από πάνω της. Είναι αυτές οι στιγμές, οι δύσκολες. Μπαίνω στο χειρουργείο το 18 του Νοέμβρη και λίγο πριν την αναισθησία ακούω τη φωνή του Μιχαλακόπουλου να μου λέει «Εμείς θα είμαστε εδώ και θα σας περιμένουμε». Γυρίζω σπίτι μετά από 10 μέρες, αναρώνω. Είμαι τυχερή, είμαστε εδώ μαζί. Λίγο πριν τα Χριστούγεννα πηγαίνω στην Αλίαρτο στο γύρισμα. Έχει φροντίσει ο Μιχαλακόπουλος και η κόρη του Ιωάννα, που ήταν σπουδαία και πολύτιμο βοηθός και αγαπημένη φίλη της ζωής μου, να με περιμένουν σόμπες, αντιανεμικά, αναμένα τζάκια. Τους ευχαριστώ για όλους, ευχαριστώ για πάντα τον Γιώργο τον Μιχαλακόπουλο. Θα μας περιμένει και εμάς στους κήπους. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρία. Γεράσιμο, θα μας πεις και εσύ δυο λόγια, αλλά πριν μας πεις, να δούμε ένα απόσπασμα μικρό από το τίμημα. Το θυμήθηκα, Αλέξανδρο, εντάξει. Και δεν μου το θύμισε, Αλέξανδρο. Για κοίτα εδώ, Γκάλαχερ και εσύ. Ναι, μήπως θες να τους ακούσεις κιόλας. Για ποιο λόγο να τους ακούσω, εγώ ήμουν στον ίδιο θίασο με τους Γκάλαχερ και εσύ. Σε 50 θέατρα τουλάχιστον. Δεν σου είναι ηθοποιός. Ηθοποιός, ακροβάτης. Όλη η οικογένειά μου ήταν ακροβάτης. Ξεχνάς τους 5 Σόλομον Θεός χωρές τους. Εγώ ήμουν στη βάση, κρατούσα όλο αυτό το σύστημα των ακροβατών. Μπες κανένας κάτω και τσακιστεί, κατάλαβες. Ήμουν σκέτο σταύρος εκείνη την εποχή. Πιωτό, γυναίκες, τίποτα δεν με σταματούσε. Μόνο η ζωή. Μάλιστα, αγόρι μου, μόνο η ζωή. Τώρα, άκου να δεις. Ο Γκάλαχερ και ο Σίμων. Ναι, εμείς εδώ τώρα όμως, πού βρισκόμαστε. Αλήθεια, για πες μου, πού βρίσκεται η εγκληματικότητα σήμερα. Στα ύψη φαντάζομαι. Κύριε Σόλομο, να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Δεν είμαι καθόλου κοινωνικός. Δεν είσαι. Όχι. Ούτε επιχειρηματίας είμαι, ούτε καλός στις συζητήσεις είμαι, γι' αυτό πες μου μία τιμή να τελειώνουμε. Δεν θέλεις να είμαστε φιλαράκια. Ναι, ακριβώς αυτό. Εντάξει λοιπόν, δεν θα είμαστε φιλαράκια. Αλλά έτσι για να με γνωρίσεις καλύτερα θα σου δείξω κάτι. Το βλέπεις αυτό εδώ το χαρτί, ναι? Αυτό εδώ είναι το απολυτήριό μου από το Βρετανικό Ναυτικό. Βλέπεις εδώ τι γράφει, ότι ήμουν στην υπηρεσία της αυτού μεγαλειότητας. Συγχαρητήρια. Και πώς βρέθηκες εσύ στο Βρετανικό Ναυτικό? Ξέχνα το Βρετανικό Ναυτικό και κοίταξε την ημερομηνία γέννησης. 1800... Πω, είσαι σχεδόν 90. Ακριβώς, παιδί μου, έφυγα από τη Ρωσία πριν 65 χρόνια. Ήμουνα 24 χρονών. Κάπνιζα και έπινα σε όλη μου τη ζωή και πρόσεχε. Δεν άφησα ποτέ καμιά γυναίκα παραπονεμένη. Τώρα, τι λόγο έχω για να σε κλέψω. Καλά τώρα. Από πότε οι άνθρωποι χρειάζονται και λόγο για να κλέψουνε. Λοιπόν, δεν έχω συναντήσει ποτέ μου κάποιον σαν και σένα στην καριέρα μου. Έχεις και παραεξάντε, τι θα γίνει τώρα, θα μου δώσεις μια τιμή. Πώς μπορώ να σου δώσω μια τιμή όταν δεν πιστεύεις ούτε λέξη από αυτά που σου λέω. Συγγνώμη, δεν σε έχω συναντήσει ποτέ μου και μου ζητάς τώρα να σε εμπιστευτώ. Λυπάμαι. Αλλά εδώ δεν μπορεί να φέρεις τις αναστηφύλακας. Εδώ κάνουμε business. Αν θέλεις να κλείνουμε συμφωνίες πρέπει να πιστεύεις λιγάκι. Αλλιώς δεν γίνεται. Άστο λοιπόν, άστο καλύτερα να το ξεχάσουμε. Δεν μπορώ να δουλέψω υπό αυτά στα συνθήκα. Είμαι πολύ γέρος για να ανεχθώ να με αποκαλείς κλέφτη. Ποιος είπε κλέφτη, περίμενε. Δεν θέλω αυτά στο μαγαζί μου, δεν έχω ανάγκη. Μην ξεχνάς, ακόμα δεν σου έχω κάνει την προσφορά και κοίταξε πώς μου φέρεσαι. Ακόμα δεν σου έχω κάνει την προσφορά. Συγγνώμη, δηλαδή χάρη μου κάνεις, μα τι μου λες τώρα. Κυρία μου, σας λυπάμαι. Τι συμβαίνει με όλους εσάς. Είστε χειρότεροι και από την κόρη μου. Δεν πιστεύετε σε τίποτα, τίποτα δεν σέβεστε. Πώς μπορείτε να ζείτε έτσι? Νομίζετε ότι αυτό που κάνετε ότι είναι τόσο έξυπνο, ότι είναι κανένα κατόρθωμα? Άσε με να σου δώσω μια μικρή συμβουλή. Το δύσκολο δεν είναι να μην πιστεύεις σε τίποτα. Το δύσκολο είναι να πιστεύεις σε κάτι. Αυτό είναι το δύσκολο. Και αν δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, τότε έχεις πεθάνει. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάθισε τώρα να συνεχίσουμε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση κι εγώ. Είναι και τιμή και χαρά να είμαι εδώ. Είχα σκεφτεί να σημειώσω κάποια πράγματα, αλλά μετά λέω άστο, γιατί θα πρέπει να συμπληρώσω ένα
μεγάλο τόμο με αυτά που έχω να πω για τον Γιώργο, οπότε ό,τι σου βγει και όπως κάτσει. Και ήρθε και αυτό το απόσπασμα τώρα και μου αλλάζει πάλι λίγο τα δεδομένα, γιατί αισθάνθηκα ότι λίγο βαρύναμε, αλλά μάλλον θα πρέπει να ελαφρύνουμε και λίγο, γιατί πιστεύω ότι και ο Γιώργος θα το ήθελε. Από αυτόν τον άνθρωπο έμαθα πάρα πολλά. Ένα σύντομο ιστορικό, τον γνώρισα το 1986 όταν κάναμε μια ταινία. Ήμασταν 6 άτομα νέοι ηθοποιοί τότε πρωταγωνιστές. Ο Γιώργος ήταν αυτός που ήταν, είχε μια τεράστια καριέρα πίσω του. Τον αντιμετωπίζαμε με δέος. Το πρώτο πράγμα που θυμάμαι και που μου είχε κάνει τεράστια εντύπωση ήταν σε μια συνέντευξη τύπου για αυτή την ταινία. Ο Κλειός ήταν η ταινία του Κώστα Κουτσομίτη. Ο Γιώργος βγήκε στη συνέντευξη και δεν είπε τίποτα για τον εαυτό του, τίποτα για την ταινία. Μίλησε μόνο για αυτά τα 6 νέα παιδιά και με συγκλώνησε καταρχάς η γενοψυχία του, η γενοδορία του και το ότι αυτό που βρήκε να πει ήταν για μας τους νέους, που τον θαυμάζαμε και τον βλέπαμε από κάτω με ένα δέος. Μετά είχα την τύχη να δουλέψω μαζί του ξανά σε ένα σύριαλ στο Κίτρινο Φάκελο του Κουτσομίτη πάλι. Εκεί έκανα τον χαμένο νόθο του γιο. Για πρώτη φορά τον είπα πατέρα. Από τότε και μετά μέχρι τώρα δεν έχω σταματήσει να τον λέω πατέρα. Δεν είχα και πατέρα, οπότε ήταν εύκολο να ήθελα να έχω κάποιον έτσι. Και βρήκα τον Γιώργο γιατί πραγματικά τον αισθάνομαι σαν πατέρα μου. Μου άλλαξε πάρα πολύ όλα τα δεδομένα που ήξερα μέχρι τότε για τη σχολή, για τη δουλειά, για το θέατρο, για όλα αυτά. Με έμαθε ότι το θέατρο είναι, πρώτα απ' όλα είναι παιχνίδι και χαρά. Δεν είχε τίποτα από τις διθενιές που έχουν άλλοι άνθρωποι, δεν είχε καμία σοβαροφάνεια, είχε απόλυτη σοβαρότητα, αλλά συνδυασμένη με ένα τρομερό χιούμορ και με τρομερή δημιουργικότητα. Δουλέψαμε 4 χρόνια στο θέατρο, 2 στο κάθε Πέμπτη κύριε Γκριν και στο τίμημα που είδατε και ένα απόσπασμα. Σας μιλάω ειλικρινά, δεν έβλεπα την ώρα να φύγω από το σπίτι να πάω στο θέατρο. Είχα και το κουσούρι πάντα να πηγαίνω πιο νωρίς και το είχε και ο Γιώργος αυτό. Και πηγαίναμε και νωρίς και αρχίζαμε και κουτσοπολεύαμε και λέγαμε διάφορα και κάναμε πλάκα και με πείραζε συνεχώς. Με φώναζε πάντα ο μικρός, που είναι ο μικρός, που είναι ο μικρός. Μέχρι και που γέρασα, προσπαθούσε να με κάνει να ξαναπαίξουμε το κάθε Πέμπτη κύριε Γκριν και προσπαθούσε να τον πείσω ότι είμαι πια 60 και δεν γίνεται να κάνω τον 30. Είναι πολύ κόντρα το πράγμα. Αλλά επέμενε ότι όχι, όχι, μπορούμε να το κάνουμε κλπ. Δεν ξέρω πραγματικά, είναι ένας άνθρωπος που με σημάδεψε. Μου έδειξε έναν άλλο κόσμο. Μου έδειξε ότι για να είναι κανείς ηθοποιός δεν χρειάζεται να είναι τρελός, δεν χρειάζεται να είναι ανισόρροπος, δεν χρειάζεται να είναι πολλά πράγματα που έχουν περάσει έτσι στη πλατιά κατανάλωση, ότι πρέπει κάπως να έχουμε ένα ιδιαίτερο μυαλό, να είμαστε λίγο περίεργοι, λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Εγώ είδα στο Γιώργο, είχα την τύχη καταρχάς το κάθε Πέμπτη κύριε Γκριν, επειδή ήμασταν οι δυο μας και επειδή ο Γιώργος ήταν και σκηνοθέτης, να κάνουμε όλη τη δουλειά στο σπίτι του. Σε αυτή τη μαγική σοφίτα που είναι ένα θησαυροφυλάκιο από πληροφορίες και γνώσεις και μυρωδιές και ατμόσφαιρες. Πέρναγα εκεί πάρα πολλές ώρες και έβλεπα έναν άνθρωπο απόλυτα ισορροπημένο, απόλυτα υγιή, ο οποίος από τις 5 ώρες της πρόβας, τις 3,5 κάναμε πλάκα και τη 1,5 δουλεύαμε, αλλά αυτή η 1,5 ήταν ουσιαστική και έκανε ίσα με 10, δουλεύοντας με άλλους ανθρώπους. Γιατί πραγματικά κεντράριζε στην ουσία. Πολύ περισσότερο πειράζαμε ο ένας τον άλλον και δουλεύαμε και κοροϊδευόμασταν παρά ασχολιόμασταν με το κείμενο. Αυτό μετά αργότερα κατάλαβα ότι αυτή ήταν η ασχολία με το κείμενο, έτσι, γιατί δέσαμε τόσο πολύ μεταξύ μας που πλέον χωρίς να το καταλάβουμε ανέβηκε αυτό το έργο, βγήκε. Είχε κάνει και τα σκηνικά ο κύριος Βέτας, ποτέ δεν κατάλαβα πότε σκηνοθετήθηκα, αν πήρα καμία σκηνοθετική οδηγία, δεν μου έδωσε ποτέ καμία οδηγία. Αυτό που μου έδωσε ήταν ο εαυτός του ανοιχτός, στο σπίτι του μέσα, το πώς φέρεται, το πώς λειτουργεί, το πώς σκέφτεται και με αυτόν τον τρόπο με σκηνοθέτησε. Ήταν ένα από τα μαγικά πράγματα που είχε και που κατά σύμπτωση, μια και αναφέρθηκε και ο κ. Βολανάκης, είχα την τύχη να δουλέψω μια φορά μαζί του, το είχε και αυτός ακριβώς το ίδιο. Δεν καταλάβαινες πώς σε σκηνοθετεί και γιατί. Και τι σου λέει, αν σου λέει παρατήρηση τώρα ή αν λέει μια ιστορία, όμως με ένα μαγικό τρόπο κατάφερε να σου περάσει αυτό που ήθελε.
Δεν ξέρω τι άλλο να πω πραγματικά για τον Γιώργο, γιατί εξακολουθώ να τον αισθάνομαι σαν πατέρα, τον σκέφτομαι πάρα πολύ, συχνά. Παίρνω μαθήματα από αυτόν, έχει γράψει μια απίστευτη επιστολή σε νέους ηθοποιούς, που αν δεν την έχετε διαβάσει, καλό θα είναι να τη διαβάσετε όσοι ενδιαφέρεστε γι' αυτό, γιατί πραγματικά κεντράρει ακριβώς στα πιο σημαντικά πράγματα για το τι πρέπει να είναι ένας ηθοποιός. Κατάλαβα για πρώτη φορά ότι, και με πείραζε κιόλας γι' αυτό, ότι μπορώ να κάνω οικογένεια, ότι μπορώ να έχω προβλήματα, να σκέφτομαι το λογαριασμό της ΔΕΗ, του ΟΤΕ και παράλληλα να είμαι και καλλιτέχνης. Μέχρι τότε νόμιζα ότι αυτά είναι δύο ξέχωρα πράγματα και αισθανόμουν ενοχές που μ' αρέσει η οικογένεια, που μ' αρέσει η φυσιολογική ζωή, γιατί έβλεπα γύρω μου αυτή την άποψη που σας λέω ότι κάπως πρέπει να είμαστε εμείς λίγο τρελοί, λίγο ιδιαίτεροι και όχι normal. Όχι, με τον Γιώργο κατάλαβα ότι αυτό είναι το θέατρο και έτσι είναι. Πηγαίναμε, παίζαμε και το ρήμα αυτό το χρησιμοποιώ σκόπιμα, το παίζαμε, γιατί πραγματικά παίζαμε στα καμαρίνια. Αν μας βλέπατε δεν θα το πιστεύατε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι σοβαροί. Δηλαδή έχω φωτογραφίες από το τίμημα στα καμαρίνια που ο Γιώργος κάνει ποδήλατο φορώντας μια τεράστια μπέρτα και κάποιος άλλος συνάδελφος του κάνει ερωτική εξομολόγηση. Δεν υπήρχε αυτό που ζούσαμε, ας πούμε, στα καμαρίνια. Και έτσι περνούσαν οι μέρες με τον Γιώργο. Μου λείπει πάρα πολύ. Μου λείπει να το παίρνω τηλέφωνο και να λέει καλώς τον κύριο Μάλφα. Με φώναζε πάντα με το όνομα της γυναίκας μου, δεν ξέρω γιατί. Αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ και το χαιρόμουν. Είχε και σχόλιο αυτό από κάτω. Δεν ήταν είναι αυτό που είπε και ο κύριος Βέτας. Ήταν και ένα σχόλιο από κάτω, γιατί θεωρούσε ότι έχω αναλάβει ένα κομμάτι ευθυνών των γυναικών και ότι η γυναίκα έχει αναλάβει ένα άλλο κομμάτι δικό μου. Υπήρχε πάντα σχόλιο κάτω από το χιούμορ του. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ σας ευχαριστούμε και τους τρεις. Νομίζω ότι έχουμε λίγο χρόνο. Αν κάποιοι θέλουν να πούν κάτι, να ρωτήσουν κάτι, έχουμε λίγο διάθεση ακόμα. Πολύ ωραία. Θα ήθελε κάποιος να σχολιάσει κάτι, να πει κάτι. Ιωάννα. Ήθελα απλώς να αναφέρω... Καλησπέρα. Ήθελα να αναφέρω μόνο τον αγαπημένο Νίκο Καβουκίδη, που δεν μπορούσε να είναι εδώ μαζί μας και που εξαιτίας του οφείλεται το αφιέρωμα που είδατε. Εκείνος το έχει φτιάξει με όλο το μεράκι και φυσικά η βιντεοσκόπηση του τιμήματος τη τελευταία παράσταση που έδωσε ο πατέρας. Αυτά. Ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε. Δηλαδή. Εγώ νομίζω ότι ο Γιώργος τα έλεγε, ο Γιάννης, ο Κώστας, ο Πέτρος. Δεν πιστεύει ότι το θέατρο τελειώνει με αυτόν. Δεν πιστεύω ότι θα πίστευε κάτι τέτοιο. Πίστευε πάρα πολύ στους νέους ανθρώπους, πίστευε στη συνέχεια της τέχνης, στην εξέλιξή της. Ήταν υπερβολικά ανοιχτός, γενναιόδωρος, μοντέρνος, όσο πιο μοντέρνος τόσο πολύ που δεν παίρνει. Δηλαδή, ναι, πιστεύω ότι θα έλεγε ορίστε, αυτός, ο άλλος. Σεβαστή. Πάντως είμαι σίγουρος ότι ο Γιώργος δεν θα είχε τέτοιο ζήτημα. Δεν ήταν καθόλου, γιατί έχω ακούσει ανθρώπους να λένε ότι μετά από εμάς τέλειωσε το θέατρο. Όχι, δεν τέλειωσε το θέατρο. Εξακολουθούν να βγαίνουν πολύ καλοί ηθοποιοί, εξακολουθούν να βγαίνουν ωραία πράγματα, να γεννιούνται και πιστεύω ότι και ο Γιώργος το πιστεύει αυτό, θα το πίστευε. Αυτή ήταν η εικόνα που είχα εγώ από τον Γιώργο. Τελευταίες παραστάσεις νομίζω είχε δει και κάποιους συναδέλφους και μου είχε μιλήσει με πάρα πολύ έτσι, καλά και εγκομιαστικά λόγια για αυτούς
Και χαιρότανε πάρα πολύ που έβλεπε νέο κόσμο να κάνει καλές δουλειές. Κάποιος άλλος, κάποια άλλη? Να πω κάτι στο τέλος. Ναι, Νίκο. Αυτή η γενιά που δούλεψε στο θέατρο, η κοινωνία το απορροφούσε αυτό που παλιά. Σήμερα γίνεται μια μεγάλη υπερπαραγωγή που δεν μπορείς ακόμη να απορροφήσει. Γιατί γίνεται πληθώρα. Γίνεται? Πληθώρα. Υπερπαραγωγή. Δεν μπορείς να το πιάσεις όλο αυτό το νόημα που παράγει. Τότε όμως αυτή η παραγωγή που γινόταν την απορροφούσε. Υπάρχει μια ώρα. Τώρα τι θα γίνει στο μέλλον, αν γίνεται υπερπαραγωγή. Εγώ. Το βάλουμε το... Α, ναι, αν... δεν υπάρχει κάποιο άλλο. Ωραία. Έχουμε και ένα τελευταίο βίντεο να προβάλλουμε, Αλέξανδρε. Και νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε με αυτό. Ωραία. Κλείσει και αυτό το μικρόφωνο. Και να που φτάσαμε εδώ χωρίς αποσκευές, μα με ένα τόσο ωραίο φεγγάρι, μα με ένα τόσο ωραίο φεγγάρι. Κι εγώ ονειρεύτηκα ένα καλύτερο κόσμο, φτωχή ανθρωπότητα. Δεν μπόρεσες ούτε ένα κεφάλαιο να γράψεις ακόμα. Σαν σανίδα από θλιβερό ναυάγιο ταξιδεύει η γυραιά μας Ήπειρος. Βέβαια αγάπησε τα ιδανικά της ανθρωπότητας, αλλά τα πουλιά πετούσαν πιο πέρα. Σκληρός, άκαρδος κόσμος που δεν άνοιξε ποτέ μια ομπρέλα πάνω από το δέντρο που βρέχεται. Ύστερα ανακάλυψαν την πηξίδα για να πεθαίνουν κι αλλού και την απληστία για να μένουν νεκροί για πάντα. Αλλά καθώς βραδιάζει ένα φλάουτο κάπου ή ένα άστρο συνηγορεί για όλη την ανθρωπότητα. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Καθώς μένω στο δωμάτιό μου, μου έρχονται άξαφνα φαϊνές ιδέες. Φοράω το σακάκι του πατέρα και έτσι είμαστε δύο. Κι αν κάποτε μ' άκουσαν να γαυγίζω, ήταν για να δώσω έναν αέρα εξοχής στο δωμάτιο. Κάποτε θα αποδίδουμε δικαιοσύνη με ένα άστρο ή με ένα γιασεμί, σαν ένα τραγούδι που καθώς βρέχει παίρνει το μέρος των φτωχών. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Όσο για μένα έμεινα πάντα ένας πλανόδιος πολιτής αλλοτινών πραγμάτων. Αλλά ποιος σήμερα να αγοράσει ομπρέλες από αρχαίους κατακλυσμούς?
Άλλη μια μέρα δεν άντεξα. Εμένα με γνωρίζετε, τους λέω. Όχι, μου λένε. Έτσι πήρα την εκδίκησή μου και δεν στερήθηκα ποτέ τους μακρινούς ήχους. Κι ύστερα στο νοσοκομείο που με πήγαν βιαστικά, τι έχετε, μου λένε. Εγώ τίποτα, τους λέω. Μόνο πέστε μου γιατί μας μεταχειρίστηκαν με αυτόν τον τρόπο. Το βράδυ είχα έναν ωραίο τρόπο να κοιμάμαι. Τους συγχωρώ έναν όλους. Αλλά πάλι θέλω να σώσω την ανθρωπότητα. Αλλά εκείνη αρνείται. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Κύριε, αμάρτησα ενώπιόν σου. Ονειρεύτηκα πολύ. Έτσι ξέχασα να ζήσω. Μόνο καμιά φορά με ένα μυστικό που το είχα μάθει από παιδί ξαναγύριζα στον αληθινό κόσμο. Αλλά εκεί κανένας δεν με γνώριζε. Σαν τους θαυματοποιούς που όλη τη μέρα χάρισαν τα όνειρα στα παιδιά και το βράδυ γυρίζουν στις σοφίτες τους πιο φτωχοί και από τους αγγέλους. Ήταν πάντοτε αλλού. Και μόνο όταν κάποιος μας αγαπήσει ερχόμαστε για λίγο, και όταν δεν πεθαίνει ο ένας για τον άλλον είμαστε κιόλας νεκροί. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Δώσ' μου το χέρι σου. Οπότε να σας καληνυχτήσουμε, να ευχαριστήσουμε για μια ακόμη φορά τον κύριο Βέτα, την κυρία Τσιμά, τον κύριο Σκεδαρέση,